Καλησπέρα, σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα σκέψου διαφορετικά στο Ionian και επιλέγουμε Ionian και το νέο πρόγραμμά του γιατί Ionian εδώ μένεις. Σήμερα βρισκόμαστε στην κλινική αποκατάστασης βλαβών νοτιαίου μυελού. Τι ακριβώς είναι αυτό? Πώς ακριβώς δουλεύει η κλινική? Τι ακριβώς γίνεται εδώ? Αυτό θα μας το εξηγήσουν όλοι όσοι θα είναι σήμερα καλεσμένοι και θα είναι αρκετοί. Όμως για να υποστηριχτεί αυτό το έργο της κλινικής δημιουργήθηκε ένας σύλλογος. Ο σύλλογος αυτός αριθμεί κάποια μέλη. Ο σύλλογος δημιουργήθηκε από τους φίλους της κλινικής του Δημήτρη και της Βέρας Φίκα, ενός ανθρώπου πετυχημένου, ενός ανθρώπου ο οποίος επέλεξε να προσφέρει ανιδιοτελώς στην κοινωνία της Πάτρας, δημιουργώντας αυτή την υποδομή και κλείνοντας έτσι ένα κενό που είχε αφήσει η πολιτεία από τους Ολυμπιακούς Αγώνες για την πόλη των Πατρών και όχι μόνο, για όλη την περιφέρεια, εδώ και αρκετά χρόνια. Ως ανάπηρος ο ίδιος βίωσε αυτό τον πόνο της οικογένειας, η οποία αιμορραγούσε και κοινωνικά και οικονομικά, γιατί όταν έμεινε ανάπηρος η οικογένειά μου υποχρεώθηκε να μεταναστεύσει εσωτερικά στην Αθήνα, στο Ασκληπείο της Βούλας, έτσι ώστε και εγώ να βρω το δρόμο προς την αποκατάσταση. Κοντά μας έχουμε τον Απόστολο Κωνσταντινίδη. Καλησπέρα κύριε Κωνσταντινίδη. Καλησπέρα. Ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου των Φίλων της Κλινικής. Θα ήθελα κύριε Κωνσταντινίδη, μέσα από αυτή την ανιδιοτελή προσφορά του κυρίου Σφίγκα, η οποία τουλάχιστον προσωπικά, αλλά φαντάζομαι και όλους εμάς που είμαστε φίλοι και μέλη, να μου πείτε τι ακριβώς κάνει ο Σύλλογος, πόσα είναι τα μέλη του και εσείς ως εθελοντής πώς έχετε βιώσει αυτή την ανάγκη που έχει δημιουργήσει το Σύλλογό μας, αλλά και το πώς το φαντάζεστε. Καταρχήν να πω για τον κύριο Σφίκα ότι ο ίδιος είναι ναυπηγός μηχανικός και έχει δουλέψει σε όλο τον κόσμο πάνω στα πλοία. Και επειδή ξέρει και από την πράξη ότι δεν φτάνουν καθόλου τα λόγια, αλλά ακόμη και τα χρήματα μόνο δεν λένε τίποτε, αυτή την κλινική την παρέδωσε κατασκευάζοντας την ο ίδιος εξ ολοκλήρου, εκτός δηλαδή από το κόστος το οικονομικό, ανάλαβε και την κατασκευή. Ακριβώς, την κατασκευή και ο ίδιος από πάνω. Με τον κύριο Νηρό ως συνεργάτη του. Ναι, που ήταν ο μηχανικός ο εξειδικευμένος, αλλά δεν ήταν, θέλω να πω, μόνο τα χρήματα τα οποία έδωσε, έχει δώσει και την ψυχή του και συνεχίζει και τη δίνει και είναι ενεργό μέρος δηλαδή του Συλλόγου. Και χαιρόμαστε πολύ που είναι. Βέβαια, γιατί είναι και πολύ αποτελεσματικός. Λοιπόν, εμείς τώρα εδώ... Πόσα μέλη έχει ο Σύλλογος μας, αλήθεια? Ο Σύλλογος έχει 100 μέλη αυτή τη στιγμή. Πολύ ωραία. Είναι πολλοί γιατροί και νοσηλευτές και άλλοι απλοί και άτομα με αναπηρία βεβαίως, που έχουν βιώσει το φάσμα της αναπηρίας. Ναι, γενικά άνθρωποι οι οποίοι είτε έχουν προσωπική εμπειρία είτε τους ενδιαφέρει να βοηθάνε άλλους ανθρώπους. Όμως και εσείς έχετε βοηθήσει αποτελεσματικά, γιατί και το site της κλινικής μας, το οποίο φαίνεται και στο κάτω μέρος της οθόνης μας, είναι μια δική σας πρωτοβουλία και ήταν και μια ανάγκη εξωστρέφειας της κλινικής άλλωστε. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια, για το site εννοώ τα καλά λόγια, και ελπίζω να ρίξουν μια ματιά και οι τηλεθεατές σας. Αλλά αυτή ήταν η ειδικότητά μου και ήταν αυτό που μπορούσα να προσφέρω εγώ και το έχω κάνει.
Και τώρα βέβαια οι ανάγκες είναι πολλές, διότι αλλάζουν τα πράγματα πολύ γρήγορα. Και η τεχνολογία και οι ανάγκες. Λοιπόν, αυτές προσπαθούμε εμείς να καλύψουμε και νομίζω ότι τα καταφέρνουμε σε έναν αρκετά καλό βαθμό. Ναι, αλλά έχετε ετοιμάσει κάτι πολύ ωραίο που θα συμβεί με αφορμή την ημέρα των ατόμων με αναπηρία στις 3 Δεκέμβρη. Δεν θέλετε να ενημερώσουμε και τον κόσμο τι ακριβώς έχουμε σκεφτεί? Ναι. Είναι μια εκδήλωση η οποία θα είναι χορευτική κυρίως των ανθρώπων με κινητικά και άλλου είδους προβλήματα, όπου όμως θα έλεγα ότι ίσως έχουν περισσότερο κουράγιο από εμάς τους αρτιμελείς και αυτό θα μας το δείξουν και θα το αποδείξουν. Οπότε αυτή η εκδήλωση θα λάβει μέρος στο χώρο του Συνεδριακού Πανεπιστημίου, του Συνεδριακού Κέντρου του Πανεπιστημίου Πατρών, στις 3 Δεκέμβρη. Στις 3 Δεκεμβρίου. Και η ώρα? Η ώρα έχει προκαθοριστεί, νομίζω ότι είναι στις 7. Πολύ ωραία. Αλλά στο site μας θα έχουμε όλες τις πληροφορίες και όποιος θέλει είναι ευπρόσδεκτος να έρθει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί βέβαια πρέπει να πάμε και στο επόμενο σκέλος της κλινικής, αγαπητοί φίλοι, που δεν είναι μόνο οι φίλοι της κλινικής, αλλά αυτοί που είναι η καρδιά και ο πνεύμονας της κλινικής, οι εργαζόμενοι της. Ας πάμε λοιπόν να δούμε αυτούς που πραγματικά συνεισφέρουν μέσα από την τεχνογνωσία τους το τι σημαίνει σήμερα αποκατάσταση στη Δυτική Ελλάδα, στην κλινική Δημήτρης και Βέρας Φίκα. Μιλήσαμε πριν στο πρώτο μέρος με τον κύριο Κωνσταντινίδη, λέγοντας ότι για να λειτουργήσει αυτή η κλινική υπάρχει μυαλό, πνεύματα, καρδιά. Ας συναντήσουμε λίγο πιο κάτω τους ανθρώπους που λειτουργούν αυτή την κλινική, γιατί και με κάποιους πρέπει να λειτουργήσει. Ας καλωσορίσουμε λοιπόν πρώτα την προϊσταμένη της κλινικής, την Παρασκευή Φιλτισένη. Βούλα, ο λόγος σε σένα. Θα ήθελα να μου πεις πώς γίνεται η κοινωνική ένταξη του ατόμου εντός εισαγωγικών με αναπηρία, ενός ασθενή που έρχεται εδώ να αποκατασταθεί, και πώς γίνεται αυτή η προσέγγιση. Η φιλοσοφία της αποκατάστασης αφορά το ολιστικό μοντέλο θεώρησης του ατόμου, είναι συνυφασμένη με αυτό. Αντιμετωπίζουμε λοιπόν τον ασθενή σαν μια ολοκληρωμένη οντότητα, ψυχοσωματικά, και δεν ενδιαφερόμαστε καθαρά και μόνο για τα σωματικά προβλήματα, αλλά και για τα κοινωνικά και για τα ψυχολογικά προβλήματα που
πιθανότατα να έχει. Και βεβαίως όχι μόνο του ασθενή, αλλά και της οικογένειας. Γιατί και είναι της οικογένειας. Οικοπεριβάλλον, να το πούμε έτσι, Ακριβώς. που περιβάλλεται ο ασθενής. Ακριβώς. Άλλωστε, η αποκατάσταση είναι μια δυναμική κατάσταση. Ο ασθενής είναι μέλος της ομάδας και μάλιστα μπορώ να πω και το πιο σημαντικό. Γιατί όσο και να θέλουν οι θεραπευτές, αν ο ίδιος ασθενής δεν έχει αποφασίσει ότι θέλει να θεραπευτεί και δεν συμμετέχει, δεν πρόκειται να θεραπευτεί. Όμως σε αυτή τη φάση είναι απαραίτητοι και οι εργοθεραπευτές και οι κοινωνικοί λειτουργοί που βοηθούν στην ένταξη. Έτσι, οπότε να πάμε να γνωρίσουμε και την Κατερίνα, τη Μαρίνη, η οποία είναι και η ταμεία του Συλλόγου των Φίλων. Αλλά πρώτα απ' όλα, Κατερίνα, είσαι ο επόμενος κρίκος, να το πούμε έτσι, μετά το φυσίατρο, που είναι βασικός. Εργοθεραπευτής. Έτσι. Πολύ τι βασικός. ακριβώς κάνει ο εργοθεραπευτής και πώς βοηθάει το άτομο στην ένταξη? Ο εργοθεραπευτής καταρχάς κάνει τα πάντα. Είναι ο συνδετικός κρίκος όλων. Παίρνει την κίνηση και την κάνει λειτουργία. Καταρχάς έχουμε άτομα τα οποία όταν έρχονται έχουν καινούργια δεδομένα. Δηλαδή, αρχίζουν να έχουν καινούργια δεδομένα για το σώμα τους. Δηλαδή, πόνο σε σημεία που δεν κινιόνται. Αισθητικότητα σε άλλα σημεία που παλιά είχαν. Άρα πρέπει να γνωρίσουν καταρχάς το σώμα τους. Έχουν χαμηλή αυτοπεποίθηση. Για μια νέα ζωή. Τα που πάντα. Είναι όλα. Οι ασθενείς δεν ξέρουν πώς θα τους αντιμετωπίσουν. Ο εργοθεραπευτής λοιπόν στόχος είναι η λειτουργικότητα. Πρέπει να μάθει αυτόν να μετακινείται, να αυτοϋπηρετείται. Η αυτοϋπηρέτηση είναι το βασικό. Αν δεν έχεις αυτοϋπηρέτηση, δεν έχεις αυτοεκτίμηση. Ο σκοπός είναι η αυτονομία. Και το βασικό είναι το κίνητρο. Επειδή καταρχάς δεν είμαστε σώμα, είμαστε ψυχή. Τα θέλω του καθεμιανού μας κινούν το σώμα μας. Έτσι. Άρα η ψυχή μας είναι αυτή που μας κάνει να περπατάμε, να πηγαίνουμε, να επικοινωνούμε με τον άλλον. Αν δεν έχεις αυτό, δεν έχεις τίποτα. Άρα εκεί πέρα μπαίνει το κίνητρο. Όμως σε όλα αυτά, Μανώλη, καλωσορίζετε τον κοινωνικό λειτουργό της κλινικής, τον Μανώλη τον Μέντι, όμως χωρίς την κοινωνική ένταξη του ατόμου και το πώς αυτό μπορεί να συνδεθεί με όλα αυτά που έχουμε ακούσει σήμερα, είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι που έρχεται να πω ως ένα σημαντικός και αυτός κρίκος στην αλυσίδα που δεν μπορεί να λείπει, γιατί λείπει για μια συνέχεια, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι, και προς αυτή την κατεύθυνση πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η νοηματοδότηση ξανά της ζωής του ανθρώπου. Πρέπει να ξαναβάλει στόχους λαμβάνοντας υπόψη τις αλλαγές που ήρθαν στη ζωή του. Αλλαγές που σχετίζονται με την αναπηρία. Αλλά αναπηρία σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει αποκλεισμός. Μπορεί κάλλιστα ένας άνθρωπος να συμμετάχει σε προγράμματα που ήδη υπάρχουν εργασιακής επανένταξης και άλλα όμως που πρέπει να δημιουργηθούν, γιατί οι καιροί συνεχώς αλλάζουν, μεταβάλλονται οι συνθήκες και πρέπει και τα άτομα με αναπηρία να προσαρμόζονται στις εποχές. Και βεβαίως και οι συνθήκες που επικρατούν αυτή τη στιγμή δεν είναι και οι κατάλληλες, με την έννοια ότι και η κλινική έχει τις δικές της απαιτήσεις και οι ασθενείς βέβαια έχουν τις δικές της απαιτήσεις. Όμως, Κατερίνα, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι είναι ανάγκη να υπάρχει ο εργοθεραπευτής στην ομάδα αυτή, γιατί αυτός ουσιαστικά οδηγεί προς την αυτονομία το άτομο, έτσι είναι? Δεν είναι? Ο συνδετικός κρίκος. Ψάχνει να βρει τον τρόπο. Δεν παίζει ρόλο το πώς θα το κάνεις. Προσπαθείς να δώσεις ένα ισχυρό κίνητρο. Κίνητρο για ζωή. Αν δεν αγαπήσει τον εαυτό του και δεν του δώσεις το κίνητρο, που αυτό βγαίνει μέσα από τη θεραπευτική ομάδα. Ο στόχος δεν είναι ατομικά της εργοθεραπείας, είναι όλης της θεραπευτικής ομάδας. Μαζί με το ασθενή. Ψάχνεις να βρεις ένα ισχυρό κίνητρο για ζωή, που αυτό θα τον κάνει να θέλει να αποκατασταθεί. Μιλώντας λοιπόν για ομάδα, Βούλα, φαντάζομαι ότι εδώ κάθε μέρα είναι το στρατηγείο, από εδώ ξεκινάτε. Κοιτώντας τον κάθε φάκελο, να το πούμε έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος, εγώ θα έλεγα τον κάθε ασθενή ξεχωριστά, προκειμένου να υπάρχει και μια δομημένη και ένας τρόπος λειτουργίας. Ας πούμε, λέγοντας ότι μετά θα ξεκινήσουμε για μια υδατοθεραπεία και ούτω καθεξής. Έτσι κάπως φαντάζομαι. Ανατακτά χρονικά διαστήματα γίνονται συναντήσεις της ομάδας, όλης της διεπιστημονικής ομάδας, που αποτελείται από το φυσίατρο, γιατρούς άλλων ειδικοτήτων που έχουν ένα συμβουλευτικό ρόλο, του νοσηλευτικού προσωπικού, του κοινωνικού λειτουργού, της εργοθεραπεύτριας, της λογοθεραπεύτριας, του φυσικοθεραπευτή, του κλινικού ψυχολόγου, όλων των ειδικοτήτων, και αναφέρει ο καθένας τα στοιχεία που έχει συλλέξει για τον ασθενή κάθε φορά.
Όμως μιλάμε και για μια μονάδα η οποία είναι υπερσύγχρονη, που διαθέτει πισίνα και διαθέτει και φυσιοθεραπευτή και υπεύθυνο υδατοθεραπείας. Δεν πάμε να ρίξουμε μια ματιά εκεί πέρα να δούμε τι ακριβώς γίνεται? Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ από την πισίνα της κλινικής αποκατάστασης Βλαβών Νοτιαίου Μυελού και έχουμε μαζί μας τον Αποστόλη τον Αθανασόπουλο, που είναι ο φυσιοθεραπευτής και ο υπεύθυνος της υδατοθεραπείας, για να μας πει όχι μόνο πώς φτάσαμε στην πισίνα και πώς η δύναμη μιας σταγόνας μπορεί να γίνει και εθελοντικό κίνημα και ενθουσιασμός, αλλά ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες των ασθενών αφενός και αφετέρου δε πώς υπάρχει προοπτική η κλινική να μετεξελιχθεί και να γίνει ακόμα πιο δυνατή. Αποστόλη, ο λόγος σε σένα. Και πραγματικά είμαστε στον χώρο της υδροθεραπείας, στον χώρο της πισίνας. Μία σταγόνα. Μία σταγόνα που μπορεί να γίνει ένα ριάκι, ένα ποταμάκι, μια θάλασσα, ένας ωκεανός ελπίδας. Ελπίδας σε όλους εκείνους τους συνανθρώπους μας που πραγματικά έχουν την ανάγκη της κλινικής αποκατάστασης. Πραγματικά εδώ θα πρέπει να θυμηθεί κανένας ότι πριν 15 χρόνια ξεκίνησε από την ορθοπαιδική κλινική μία διαδικασία, μία διημερίδα. Εκείνη η διημερίδα είχε να κάνει με την πρόληψη. Να φορούν όλοι το κράνος στο δίκυκλο και τη ζώνη στο αυτοκίνητο. Και σε αυτό διαχρονικά ενημερώναμε τους ασθενείς, προκειμένου να τηρούν αυτή τη διαδικασία για να προφυλάξουν οι ίδιοι τους εαυτούς τους. Γιατί ο σύγχρονος πολιτισμός των υψηλών ταχυτήτων, η άγνοια κινδύνου, οι σοβαρές επιπτώσεις και επιπλοκές της σπονδυλικής στήλης και του νοτιαίου μυελού μπορούν να δημιουργήσουν σοβαρότατα προβλήματα και επιπτώσεις τέτοιες για την κοινωνική, την οικογενειακή ζωή και, αν το θέλετε, για την καθημερινότητα του καθενός μας. Πόσο δύσκολη, Αποστόλη, συγγνώμη που σε διακόπτω, για να θα μείνουμε σε αυτό που λες, αλλά πόσο δύσκολη είναι και η καθημερινότητα ενός ασθενή εδώ? Φαντάζεστε κάποιον ο οποίος έχει το σώμα του, αλλά δεν μπορεί να του κουμαντάρει το σώμα του. Φαντάζεται ο καθένας από εμάς τις δυσκολίες της καθημερινότητας και εκεί που η πολιτεία θα πρέπει να είναι δίπλα του, όχι μοναχά στο ζήτημα αποκατάσταση, γιατί η αποκατάσταση εδώ πέρα ξεκίνησε, αν το θέλετε, με τον εθελετισμό όλων ημών, από τους ενόντες, από τους εναπομείναντες, για να ανοίξουμε μία κλινική. Μία κλινική που, αν το θέλετε, η πολιτεία είχε μόνο βαρύγδουπες δηλώσεις, ανακοινώσεις, κορδέλες, αλλά στην ουσία όμως τίποτα παραπάνω. Έφτασε λοιπόν η ψυχή ενός ανθρώπου, του κύριου Σφίκα, και θέλω να τον ευχαριστήσω δημόσια, να δημιουργήσει τούτη την κλινική, προκειμένου να είμαστε εδώ σήμερα εμείς, να μιλάμε και πραγματικά να λέμε ότι έχουμε τη δυνατότητα, σε περίπτωση που η πολιτεία βάλει το χέρι της, προκειμένου ότι τούτη την κλινική από τα 5 κρεβάτια τα οποία λειτουργούν σήμερα, να λειτουργήσουν και τα 21, αλλά να υπάρχει όμως εκείνο το νοσηλευτικό, το φυσικοθεραπευτικό, το ιατρικό και το λοιπό επιστημονικό προσωπικό, γιατί λειτουργούμε σαν ομάδα, προκειμένου να συνεισφέρει στο συνάνθρωπό μας, τον οποίο τον έχει ανάγκη. Να πούμε για την ιστορία ότι το 1998 που τράκαρα εγώ και έμεινα ανάπηρος, αυτή η κλινική και ειδικά η πισίνα που είναι ακριβώς πίσω μας, φάνταζε ένα όνειρο θερινής νυχτός. Και όπως πολύ σωστά είπες, και αυτό πρέπει να το λέμε σε κάθε μας πρόταση, γιατί για μένα ο ευεργέτης αυτό το νόημα έχει, ήρθε ένας άνθρωπος με την ανιδιοτέλειά του και τοποθέτησε περίπου 3 εκατομμύρια ευρώ
εδώ στο Ρίο, στο Πανεπιστήμιο, και έκλεισε μία ψαλίδα που η εκάστοτε κυβέρνηση, πολύ σωστά είπες, βαρύγδουπες δηλώσεις, δεν έκαναν ποτέ τίποτα, και μιλάμε τότε, αν θυμάμαι λάθος διόρθωσέ με, για ένα ενταγμένο έργο στα Ολυμπιακά έργα, το οποίο είχε πάρει η ΣΑΕ, που σημαίνει ότι είχε κατά κάποιο τρόπο ολοκληρωθεί προϋπολογιστικά η δαπάνη του, και το οποίο ποτέ δεν έγινε, και αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος δεν θα γινόταν. Σκέψου λοιπόν ότι αυτό που μας λες τώρα είναι εξίσου σοβαρό, γιατί πέρα από την οικονομική κάλυψη χρειάζεται και μία υλική κάλυψη και μία τεχνική κάλυψη, την οποία παρέχουν τα παριατρικά επαγγέλματα και οι γιατροί. Και φαντάζομαι και οι οικογένειες αυτές που έρχονται εδώ, γιατί πλέον αυτό το πανεπιστημιακό νοσοκομείο είναι πυρήνας μιας ολόκληρης περιφέρειας με την έννοια της αποκεντρωμένης διοίκησης, δηλαδή από την Κέρκυρα μέχρι την Καλαμάτα, έτσι δεν είναι? 1,5 εκατομμύριο κατοίκων. Το 1998, και καλά το θυμήσατε κύριε Φεσιάν, θα σας θυμίσω και αυτό το οποίο έβλεπα στην ορθοπαιδική κλινική και στο υπόλοιπο νοσοκομείο. Το άγχος των ιατρών και του καθενός εξ ημών να εξευρεθεί μία κλίνη αποκατάστασης. Και θα σας θυμίσω ότι όλες οι κλίνες αποκατάστασης τότε ήταν μόνο στο λεκανοπαίδιο Αττικής. Στη Βούλα, θα ήσουν και εγώ πάρα πολύ τυχερός αν πραγματικά έχεις τη δυνατότητα τότε να εξεύρεις μία κλίνη αποκατάστασης. Ναι, ήτανε, θυμάμαι, πάρα πολύ δύσκολο και απαιτούσε, όπως αρκετά πράγματα δυστυχώς στην Ελλάδα, πολύ πολιτικό χρόνο μέσο. αναμονής. Και πάρα πολύ μεγάλο χρόνο αναμονής. Και όπως γνωρίζετε πολύ καλά, το πρώτο χρονικό διάστημα είναι και εκείνο το διάστημα που δίνει πραγματικά αποτελέσματα στην διαδικασία της αποκατάστασης. Ξεκινήσαμε εκ των ενόντων, εκ των αναπομεινάντων, εξ αυτών οι οποίοι είπαν ότι πρέπει αυτή η δωρεά ψυχής πραγματικά να την ξεκινήσουμε σταδιακά σιγά σιγά. Ωραία. Και γι' αυτό το λόγο είπα ότι η πολιτεία είναι απούσα. Γιατί για να λειτουργήσουν τα 21 κρεβάτια θέλει νοσηλευτικό, φυσικοθεραπευτικό, ιατρικό και λοιπό επιστημονικό προσωπικό, προκειμένου να πούμε ότι δίνουμε εκείνο που πρέπει στον ασθενή που μας έχει ανάγκη. Και ιδιότητα, και ως πρόεδρος των εργαζομένων φαντάζομαι ότι αυτές οι εξαγγελίες του Γρηγοράκου δεν μας καλύπτουν. Όμως ας φύγουμε από το σκέλος το οποίο αναφέρεται στο τι πρέπει να γίνει και ας πάμε σε αυτό που γίνεται εδώ, που είναι και το ουσιαστικό και ενδιαφέρει και τον κόσμο που μας ακούει, γιατί όπως είναι πολύ γνωστό, το Ιόνιαν είναι ένα περιφερειακό κανάλι και μας βλέπουν από την Κέρκυρα μέχρι την Καλαμάτα και μέχρι τη Φωκίδα. Άρα χτυπάμε ξύλο να μην έχουν ανάγκη τις υπηρεσίες μας οι άνθρωποι. Πράγματι να φοράνε κράνος και ζώνη και να είναι προστατευμένοι. Όμως, εμείς εδώ τι ακριβώς κάνουμε και τι προσφέρουμε, πώς μπορούμε να αποκαταστήσουμε? Στην κλινική αποκατάσταση, συνήθως οι ασθενείς μετά την θεραπεία τους επικλίνης ή στο γυμναστήριο έχουμε και την υδροθεραπεία, όπου εφαρμόζονται μεθοδικές για τη στήριξη του κορμού, το πώς μπορεί να αυτοεξυπηρετείται ο κάθε ασθενής, και θα πρέπει να γνωρίζετε ότι όσο δύσκολο είναι το να κάνεις κάποια άσκηση μέσα στο γυμναστήριο ή επικλίνης, τόσο εύκολο είναι να το κάνεις μέσα στο νερό. Και πραγματικά οι ασθενείς μέσα στο νερό έχουν τη δυνατότητα να βοηθηθούν στις βασικές τους τις ανάγκες. Το πώς θα μετακινούνται από το κρεβάτι στο καρεκλάκι, το πώς θα ορθοστατίζουν. Άρα δηλαδή μιλάμε για σημαντική βοήθεια. Είναι για να φανταστείτε ότι χρειάζονται παραπάνω του ενός, ίσως και δύο, ίσως και τρεις, ανάλογα το σωματότυπο του καθενός μας, προκειμένου να εγερθεί ένας ασθενής στο γυμναστήριο ή στην κλίνη ή στο tilt table, μέσα στο νερό έχεις τη δυνατότητα να τον σηκώσεις στην κυριολεξία με ένα δάχτυλο. Και να κάνεις και τέτοιες ισορροπιστικές ασκήσεις κορμού, προκειμένου την διαδικασία του να ξαναβρει το κορμί του, να ορίσει το κορμί του, να διευθετήσει την καθημερινότητά του μέσα από το νερό. Πιθανά έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις, αρκεί να το θέλει και ο ίδιος ο άρρωστος. Γι' αυτό και σας είπα στο ξεκίνημα ότι είναι μία σταγόνα. Μία σταγόνα μπορεί να φτιάξει ένα ωκεανό ελπίδας. Και σε αυτό τον ωκεανό ελπίδας, και γι' αυτό είπα ότι πρέπει να λειτουργούμε και είμαστε ομάδα για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε, όλοι βάζουν το δικό τους το λιθαράκι, τη δικιά τους τη σταγόνα, προκειμένου να πραγματοποιήσουμε αυτό τον ωκεανό ελπίδας. Για να πάμε όμως να δούμε πώς αυτός ο ωκεανός ελπίδας και μέσα από τον εθελοντισμό και μέσα από την κοινωνική συνεισφορά έχει και άλλα κομμάτια. Να πάμε να δούμε μια επίδειξη πικ-πον που γίνεται στις εγκαταστάσεις της κλινικής αποκατάστασης, και σε λίγο θα έχουμε μαζί μας τον Γεράσιμο το Μεταξά, που γνωρίσαμε σε προηγούμενη συνέντευξή μας από τον Ύφεστο, για να μας πει πώς ακριβώς, ναι μεν ο Ύφεστος βοηθάει την κλινική, αλλά και η κλινική βοηθάει τον Ύφεστο.
Μάκη, είδαμε κάτι πλάνα πικ-πον. Μας είχες πει και τις προάλλες με τον Ύφεστο ότι υπάρχει ομάδα πικ-πον. Τους είδαμε βέβαια σήμερα. Αλλά πώς δεν είναι όλο αυτό με την κλινική αποκατάστασης? Υπήρχαν επαφές αθλητών δικών μας με την κλινική στα πλαίσια εθελοντικής προσφοράς που στόχο έχει να βοηθήσει τους ανθρώπους που έχουν χτυπήσει να δουν ότι δεν τελειώνει η ζωή μετά το χτύπημά τους, ότι υπάρχουν πράγματα που μπορούν να κάνουν. Υπάρχουν 2-3 άνθρωποι λοιπόν που ασχολούνται από τα αθλητικά μας τμήματα και βοηθάνε την κλινική ουσιαστικά στην ψυχολογική στήριξη των ανθρώπων. Που είναι πολύ σημαντική να πούμε, γιατί είναι ανάγκη ο κόσμος. Σίγουρα, και ειδικά οι οικογένειες που το ζουν πρώτη φορά αυτό. Σίγουρα, γιατί βλέπουν τα παιδιά που έχουν το πρόβλημά τους εκείνη τη στιγμή ότι δεν τέλειωσε η ζωή τους. Ότι μπορούν να συνεχίσουν, μπορούν να περπατήσουν, να περπατήσουν εισαγωγικά. Να προχωρήσουν τη ζωή τους τέλος πάντων, να την ξαναβάλουν μέσα σε πλαίσια που θα τους ευχαριστεί. Και βλέπουν ότι οι δραστηριότητες που μπορούν να κάνουν είναι πάρα πολλές. Αυτό ήταν που μας ζήτησε ουσιαστικά και η κλινική και δεχτήκαμε κι εμείς με πολύ χαρά να προσφέρουμε. Άρα αυτό ήταν και μια εποχή προ-ύφεστου και ο ύφεστος απλά ήρθε και έδεσε με την έννοια ότι πλέον το ένα κομμάτι της κοινωνίας, να το πούμε έτσι, έχει ανάγκη το άλλο κομμάτι. Ουσιαστικά είχε μια συμβουλευτική επάνω σε αυτή την θέληση της κλινικής. Ερωτηθήκαμε τι ήταν αυτό που θα μπορούσαν να κάνουν εύκολα οι άνθρωποι που βρίσκονται μέσα στη μονάδα της αποκατάστασης. Βρήκαμε ότι το πιο απλό και αυτό που έχει απέτηση για τους λιγότερους πόρους είναι το πικ-πονγκ. Υπήρχε κάποιος εξοπλισμός εδώ ο οποίος χρησιμοποιήθηκε. Βρήκαμε μια αρκετά ωραία και μεγάλη αίθουσα που μπορούν εύκολα να χρησιμοποιήσουν οι άνθρωποι του χώρου. Μπορούν να μπουν και άνθρωποι με κινητικά προβλήματα που είναι όρθιοι και άνθρωποι που είναι με αμαξίδια και να ασχοληθούν. Είναι εύκολο, δεν έχει μεγάλο κόστος, δεν έχει μεγάλη καταπώνηση στους ασθενείς. Είναι γενικά κάτι το οποίο μπορεί να τους εντάξει σχετικά εύκολα και είναι κάτι που μπορεί να το κάνει και οποιοσδήποτε. Είναι και θετικά τα πρώτα δείγματα από ό,τι ξέρω. Σίγουρα. Γιατί υπάρχει και ενδιαφέρον και από τους ασθενείς εντός εισαγωγικών. Γιατί πράγματι αυτό που είπες πριν για το περπάτα εντός εισαγωγικών, ουσιαστικά ο ασθενής έρχεται εδώ για να το κάνει και αυτό, αν μπορεί, και εκτός εισαγωγικών. Ναι. Δηλαδή να γίνει τρόπο ζωής. Έτσι. Γιατί πραγματικά η κλινική, και έτσι όπως τη βίωσα και εγώ ως άτομο με αναπηρία, σου δίνει τη δυνατότητα να ζήσεις το υπόλοιπο κομμάτι της ζωής σου ανεξάρτητος πλέον, χωρίς να έχεις ανάγκη κανέναν, αυτόνομος. Αυτός είναι ο στόχος της κλινικής, σίγουρα. Ένα άλλο πράγμα που ήταν πολύ ωραίο όταν το πρωτονιώσαμε ήταν όταν ακούστηκε το μπαλάκι, το τάκ-τάκ πάνω στο τραπέζι, βγήκαν τα παιδιά από τα δωμάτια τους. Ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό. Ξαφνικά, δηλαδή, αφύπνισε δηλαδή. Ναι, ξαφνικά είδαμε ανθρώπους να βλέπουν ότι κάτι γίνεται. Ότι κάτι διαφορετικό υπάρχει στον χώρο, υπήρχε ησυχία και ξαφνικά ακούσαμε το τάκ-τάκ, τη ρακέτα και τον μπαλάκι πάνω στο τραπέζι. Ήταν πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Κλείνοντας λοιπόν το πρώτο μέρος της εκπομπής μας με αυτά τα σημαντικά πράγματα που μας είπαν όλοι οι φίλοι, ήθελα να στείλω ένα μήνυμα. Το μήνυμα είναι ότι η 5η προγραμματική περίοδος δίνει τη δυνατότητα και στην κλινική να ανοίξει τα φτερά της. Υπάρχει ένα αισιόδοξο σενάριο, το οποίο ευτυχώς θα πρέπει να αγκαλιάσουν όλοι οι φορείς. Και όταν λέω φορείς, εννοώ πρώτα απ' όλα το Πανεπιστήμιο Πατρών, στο οποίο ανήκει η κλινική, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, αλλά και η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, η οποία, να το πούμε έτσι λαϊκά, έχει το μαχαίρι, έχει και το πεπόνι. Θέλω να πιστεύω ότι οι νέες εγκαταστάσεις που θα δώσουν και μια αθλητική αξιοπρέπεια, αλλά και μια κοινωνική υπόσταση στην κλινική που θα την κάνουν να γιγαντωθεί και να μεγαλώσει, να είναι γεγονός σε λίγα χρόνια, όπως ήταν και η κλινική. Κάνουμε μια διακοπή για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και είμαστε και πάλι μαζί.